γενοκτονία των Αρμενίων, η πρώτη γενοκτονία του 20ου αιώνα, ήταν ένα προμελετημένο έγκλημα, το οποίο η κυβέρνηση των Νεότουρκων έφερε σε πέρας με συστηματικότητα. Οι μέθοδοι που χρησιμοποίησε ήταν ο ξεριζωμός, η εξάντληση στις κακουχίες, τα βασανιστήρια, η πείνα, η δίψα και τα στρατόπεδα θανάτου στην έρημο. Ως έναρξη της αρμένικης γενοκτονίας συμβολικά θεωρείται η 24η Απριλίου του 1915, όταν η ηγεσία της αρμένικης κοινότητας της Κωνσταντινούπολης φυλακίστηκε και εκατοντάδες Αρμένοι της πόλης απαγχωνίστηκαν. Θεωρείται μία από τις σύγχρονες γενοκτονίες. Η Τουρκία αρνείται την ύπαρξη γενοκτονίας και ισχυρίζεται ότι πραγματοποιήθηκε ένας βίαιος εκτροπισμός του αρμένικου πληθυσμού. Τουρκικές πηγές αναφέρουν ότι ο αριθμός των νεκρών Αρμενίων ήταν από 600 ως 800.000, ενώ αρμένικες πηγές ανεβάζουν τον αριθμό των σφαγιαστέντων στο 1,5 εκατομμύριο. Μέχρι και σήμερα, 23 κράτη έχουν αναγνωρίσει επισήμως τα γεγονότα ως γενοκτονία των Αρμενίων, όπως και η Διεθνής Ένωση Μελετητών για τη Γενοκτονία. Η γενοκτονία των Αρμενίων, όπως και των Ποντίων και των Ασσυρίων, υπήρξαν και αυτά αποτελέσματα του εξοδοτικού προγράμματος για την εξαφάνιση των μη Τούρκων στη Μικρά Ασία και στα βάθη της Ανατολής από Κάφκασο μέχρι τη Συρία και την Παλαιστίνη. Σήμερα η Τουρκία και η Αρμενία έχουν κλειστά τα σύνορά τους, δεν τηρούν διπλωματικές σχέσεις. Η Αρμενία όμως φαίνεται διατεθειμένη να συζητήσει το θέμα με την Τουρκία. Προς το παρόν όμως τηρεί επιφυλάξεις για την ειλικρίνεια των προθέσεων της άλλης πλευράς που καθιστά άσκοπες τις όποιες προσεγγίσεις. 95 χρόνια μετά, η Τουρκία διεκδικεί την είσοδό της στην Ευρωπαϊκή Ένωση χωρίς να έχει αναγνωρίσει το έγκλημα που έχει διαπράξει. Ο Τούρκος συγγραφέας Ορχάν Παμούκ, που σε έργο του αναφέρει τη γενοκτονία, σύρεται στα δικαστήρια και τα βιβλία του καίγονται. Ο πρωθυπουργός της χώρας, Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν, υπεκφεύγει λέγοντας να αφαιθεί το θέμα στους ιστορικούς.